Πολυχρόνη, καλή σου μέρα, καλό μήνα. Επίσης, καλό μήνα σε όλους. Ναι, θέλω να σε ρωτήσω, ποιοι είναι αυτοί οι τυχεροί? Έχεις άποψη για το θέμα? Ποιοι είναι αυτοί οι τυχεροί που λέει το Υπουργείο Οικονομικών ότι φέτος θα δουν την εφορία να τους ζητάει λιγότερα χρήματα? Καταρχάς, δεν πρέπει να μιλάμε για τυχερούς. Και το λέω αυτό διότι τυχεροί είναι το εισαγωγικό. Ναι. Τι σημαίνει αυτό? Σημαίνει ότι αυτοί οι οποίοι πληρώνανε το χαράτσι και πληρώνουν μέχρι σήμερα, ενδεχομένως από τη στιγμή που έχουν μόνο μία κατοικία να πληρώσουν και θα πληρώσουν λιγότερο. Σε σχέση με το χαράτσι. Ναι. Ίσως ένα 15% λιγότερο από ό,τι πληρώνανε. Αυτό εννοούμε τυχερούς. Δεν εννοούμε κάτι άλλο. Μάλιστα. Δεν υπάρχει δηλαδή ιδιοκτήτης του που δεν θα πληρώσει φόρο. Όλοι θα πληρώσουν. Απλά αυτούς που θέλουν να λέμε τυχερούς είναι ότι θα πληρώσουν γύρω στο 15% λιγότερο από το χαράτσι το οποίο δίνανε. Το ένα είναι αυτό. Άρα λοιπόν δεν μπορούμε να μιλάμε ότι είναι κάποιοι τυχεροί και θα αποφύγουν την, ας το πούμε έτσι, την τσιμπίδα του φόρου ακίνητης περιουσίας. Να θυμίσω εδώ λοιπόν όμως ότι το χαράτσι ήταν ένα έκτακτο μέτρο το οποίο επιβλήθηκε από τον Ευάγγελο Βενιζέλο, εάν θυμάστε, και ένα στιγμιότυπο. Ναι, βεβαίως. Πρέπει να το κάνουμε να σώσουμε τις περιουσίες. Ναι. Αυτό το έκτακτο μέτρο βέβαια, το οποίο κράτησε παραπάνω από 2 χρόνια, κρίθηκε αντισυνταγματικό, όπως κρίθηκε αντισυνταγματική και η ίσπραξη μέσω του λογαριασμού της ΔΕΗ, και αντί να καταργηθεί, δεν ήταν σαν έκτακτο μέτρο και να μην εφαρμοστεί για τα επόμενα χρόνια, ενσωματώθηκε με το φόρο ακίνητης περιουσίας. Μάλιστα. Επί της ουσίας, ο φόρος ακίνητης περιουσίας ήταν λιγότερο από το 1/3 από ό,τι εισπράττουμε σήμερα, αλλά ενσωματώθηκε και το χαράτσι και αποτέλεσε ένα ενιαίο φόρο, ο οποίος πλέον έχει μόνιμο χαρακτήρα και όχι τον έκτακτο. Οι άτυχοι τώρα της περίπτωσης αυτής είναι όλοι όσοι διαθέτουν έξω από την κατοικία την βασική τους, την πρώτη ή τέλος πάντων στο σπίτι που μένουν, έχουν και μια δεύτερη κατοικία στο χωριό ή αν θέλετε έχουν κάποια αγροτεμαγεία. Ναι. Αυτοί θα κληθούν να πληρώσουν βεβαίως περισσότερο πληρώνανε μέσω από το χαράτσι. Εδώ θα πρέπει να βάλουμε επίσης τους άτυχους, να εντάξουμε και όλους αυτούς οι οποίοι πληρώναν το χαράτσι με κάποια τετραγωνικά τα οποία είχαν δηλώσει, αλλά λόγω του ότι πήγανε και τακτοποιήσανε κάποιους αυθαίρετους χώρους, όπως κάποιες βεράντες τις οποίες πλήσανε, κάποιες αποθήκες τις οποίες μετατρέψανε σε υπνοδωμάτια κτλ. Και όλα αυτά πήγανε και τα δηλώσανε προκειμένου να τα νομιμοποιήσουν. Αυτοί είναι υποχρεωμένοι τώρα στο ε9 να δηλώσουν τα παραπάνω τετραγωνικά, οπότε και αυτοί αντιλαμβάνεστε θα πληρώσουν περισσότερο από ό,τι πληρώνανε στο παρελθόν. Μάλιστα. Εδώ λέει ένα ρεπορτάζ που έχω μαζί μου με συγκεκριμένες πληροφορίες ότι τα στοιχεία που έχουν δηλώσει οι φορολογούμενοι στο ε9 αποτελούν τη βάση για τον υπολογισμό του ενιαίου φόρου διοκτησίας, ο οποίος έρχεται για να αντικαταστήσει το χαράτσι της ΔΕΗ. Και συνολικά, λέει, το Υπουργείο Οικονομικών σχεδιάζει να καλέσει 5 εκατομμύρια νοικοκυριά για να καταβάλουν τον ενιαίο φόρο διοκτησίας. Πλέον, λέει, ακόμα οι ιδιοκτήτες θα πρέπει να γνωρίζουν πως οι περιουσιακές αλλαγές που σημειώθηκαν το 2013, καθώς και τους αδήλωτους τακτοποιημένους χώρους, θα έχουν την υποχρέωση να τους δηλώσουν με τη θεσμοθετημένη ηλεκτρονική μορφή. Αυτό σημαίνει κάποια επιβάρυνση, Πολυχρόνη? Είναι αυτό που σας είπα, ότι όλοι αυτοί οι οποίοι έχουν δηλώσει και έχουν τακτοποιήσει κάποιους χώρους, πλέον θα πρέπει να τους δηλώσουν τώρα μέχρι τις 30 Μαΐου το ε9, ώστε να, εφόσον θα έχουν νομιμοποιήσει με τις διαδικασίες αυτές που ξέραμε στο παρελθόν, θα αυξηθούν τα τετραγωνικά. Άρα αυτοί οι άνθρωποι θα πληρώσουν βεβαίως περισσότερο φόρο από ό,τι πληρώνανε με χαράτσι. Μάλιστα. Και μέχρι τις 30 Μαΐου πρέπει να το τακτοποιήσουν μέσω του ε9, ηλεκτρονικά βεβαίως, διότι και εκεί επάνω θα βασιστεί και το Υπουργείο Οικονομικών για να προσδιορίσει το φόρο ακίνητης περιουσίας. Αυτό είναι αυτό που λέτε. Λοιπόν, έχω κάποια άλλα στοιχεία και θα ήθελα, εδώ είναι πιο κοινωνικά βεβαίως. Έχουμε άλλες 30.000 απολύσεις και συνολικά θα έχουμε μέχρι το 18 100.000 απολυμένους δημόσιους υπαλλήλους. Τα στατιστικά που έχω για τους 100.000 τώρα από διάφορα ρεπορτάζ βγαίνει το εξής, ότι το 59% αυτών έχουν πάρει στεγαστικά δάνεια και πρέπει να τα αποπληρώσουν. Θα είναι όμως άνεργοι. Εδώ υπάρχει ένα κοινωνικό πρόβλημα και φαντάζομαι ότι δεν θα υπάρχει ικανότητα για να δώσουν
στο κράτος, στο Υπουργείο Οικονομικών, στο Δημόσιο Ταμείο αυτά τα χρήματα. Προβλέπεις να γίνεται κάτι? Καταρχάς να υπενθυμίσω για το πριν που συζητούσαμε ότι ο της περιουσίας ξεπερνά τις 300.000 έχει και πρόσθετη επιβάρυνση. Μάλιστα. Έξω δηλαδή από το κανονικό φόρο ακίνησης περιουσίας θα προσαυξάνεται αυτός ο φόρος εάν ξεπερνάει η περιουσία από 300.000, 400, 500 και ούτω καθεξής. Υπάρχουν διάφορες συντελεστές από 0,10 έως 1%. Τώρα για το δεύτερο θέμα που μου λέτε, αυτό είναι ένα γεγονός το οποίο κανείς δεν μπορεί να το αμφισβητήσει, ότι όλοι αυτοί οι άνθρωποι οι οποίοι στο παρελθόν μείνανε άνεργοι ή στο μέλλον πρόκειται να μείνουν άνεργοι, προφανώς θα βρεθούν στην δυσκολία, όχι αν θα πληρώσουν το δάνειό τους, αλλά αν θα μπορέσουν να επιβιώσουν και οι ίδιοι. Αυτό μην το ξεχνάμε, είναι πιο σημαντική η επιβίωση. Μάλιστα. Τώρα, για όλους αυτούς όμως οι οποίοι θα πληρώνουν φόρο ακίνησης περιουσίας, θα πληρώνουν διάφορους άλλους φόρους και μάλιστα φόρο ακίνησης περιουσίας βασιζόμενοι στην αντικειμενική αξία, όλοι αυτοί κινδυνεύουν να χάσουν το σπίτι τους, διότι τα χρέη προς το δημόσιο, αντιλαμβάστε, δεν προστατεύονται από κανέναν. Μάλιστα. Δεν υπάρχει δηλαδή ούτε ο νόμος Κατσέλη προστατεύει τα χρέη προς το δημόσιο. Άρα, σε αυτές τις περιπτώσεις, το σπίτι κινδυνεύει να βγει, όπως έχουμε διαβάσει, στο 1 τρίτο της αντικειμενικής αξίας, στον πληστηριασμό. Αντιλαμβάνεστε τι πρόκειται να συμβεί. Τώρα, αν μου λέτε πώς μπορούν να το σώσουν, εγώ νομίζω ότι πρώτα απ' όλα με αλλαγή της κυβερνητικής πολιτικής, δεν το συζητάμε, αυτό είναι το πιο σημαντικό. Να αλλάξει αυτή η κυβερνητική πολιτική ή να αλλάξει η κυβέρνηση, δεν ξέρω. Πρέπει αλλά εδώ μπαίνει ένα άλλο ζήτημα τώρα. Έρχεται ο κύριος Σαμαράς την Παρασκευή στην Πάτρα, θα πει ότι έχουμε βγει από τη στενοπό. Αυτά τα είπε και χθες στην Αθήνα. Εν πάση περιπτώσει, πάμε σε τροχιά ανάπτυξης, βγαίνουμε από τα μνημόνια. Αυτό που διαπιστώνει ο απλός άνθρωπος όμως πολυχρόνι είναι ότι η σκληρότατη φορολογία, είτε με τον έναν ή τον άλλο τρόπο, συνεχίζεται. Δεν έχει αλλάξει κάτι. Θέσεις εργασίας δεν βρέθηκαν. Βιομηχανίες δεν ήρθαν να εγκατασταθούν εδώ καινούργιες για να βρούμε δουλειά. Τι στο καλό συμβαίνει, δηλαδή, σε ποιο σκηνικό πάμε? Είμαστε στα λόγια εκτός μνημονίων και στην πράξη στην πείνα? Τώρα, ακόμα αν θέλετε, είναι τόσο μεγάλη η φορολογία που ο ίδιος ο Πρωθυπουργός μάλιστα έχει τονίσει σε πολλούς τόνους ότι είναι άδικη, είναι πάρα πολύ υψηλή και θα κάνει ό,τι μπορεί να το μειώσει. Εγώ θέλω να πω ότι ακόμα και το ΦΠΑ στην εστίαση που έχει πάει στο 13% δεν είναι οριστικό. Ναι. Δεν σημαίνει δηλαδή ότι και από 1η-1η-15 θα ισχύει ο χαμηλός συντελεστής και αυτό έγινε στη διάθεση της Τρόικας. Όπως επίσης στη διάθεση της Τρόικας έχετε και τα θέματα της φορολογίας και των συντελεστών, αν θα μειωθούν ή όχι. Δηλαδή μπορεί να μην μιλάμε για νέο μνημόνιο, για νέα χαράτσα, για νέες επιβαρύσεις κτλ. Αλλά ήδη υπάρχουσες, κύριε Μπαρακτάρη, είναι ικανές να διαλύσουν κάθε νοικοκυριό και να το στείλουν στην εξαθλίωση. Αυτό είναι κάτι το οποίο νομίζω πλέον ότι και οι ίδιοι οι κυβερνητικοί παράγοντες το αποδέχονται. Να σας πω κάτι. Ναι, πείτε. Ο κύριος Πάγκαλος κάποτε πριν μερικά χρόνια είπε ότι όλοι μαζί τα φάγαμε. Ακόμα δηλαδή και σε αυτό κάποιος να συμφωνήσει σε ένα βαθμό ή σε μεγαλύτερο ή μικρότερο, δεν έχει σημασία. Εκείνο που πρέπει να διαπιστώσουμε είναι ότι όλοι μαζί δεν τα πληρώνουμε όμως. Μάλιστα. Αυτό είναι το σημαντικότερο. Καλά το θέτεις. Όλοι μαζί πληρώνουμε. Δεν ξέρω αν τα φάγαμε όλοι μαζί, που είναι αδύνατο να τα φάγαμε όλοι μαζί. Εν πάση περιπτώσει. Λέω δεν τα πληρώνουμε όλοι μαζί. Διότι ο λαός είναι αυτός ο οποίος πληρώνει και αυτοί οι οποίοι ασκούν την νομοθετική εξουσία και βρίσκονται στη Βουλή, παίρνοντας το πακέτο των 10.000 ευρώ κάθε μήνα, αντιλαμβάνεστε δεν έχουν τα ίδια προβλήματα. Ακριβώς. Λοιπόν, άρα λοιπόν αυτοί οι οποίοι είναι υπέτειοι για την καταστροφή της χώρας, αυτοί οι οποίοι φτάσανε να πούμε τον κόσμο σε αυτή την εξαθλίωση και το συνεχίζουν με τις νομοθετικές αποφάσεις τις οποίες εισάγουν στη Βουλή και παίρνουν απόφαση και ψηφίζουν, επί της ουσίας βάζουν όλο το λαό να πληρώνει εκτός από τις αμφετιές τους. Οι μόνοι οι οποίοι δεν πληρώνουν ή αν θέλετε έχουν όμως ένα εισόδημα της τάξης των 10.000 ευρώ το μήνα και μάλιστα στο 85% λαμβάνεστε ότι όλοι αυτοί δεν πληρώνουν τίποτα. Μάλιστα. Και καθόμαστε εμείς και πληρώνουμε χρήματα, δηλαδή είναι φοβερό αυτό το πράγμα. Πρέπει να είναι τα νοϊκά μυαλά. Το έχω πει πάρα πολλές φορές. Να έχεις απέναντι σου έναν άνεργο και να του ζητάς να σου πληρώσει φόρους. Αυτό το εισόδημα που δεν εισπράττει, δεν έχει δηλαδή. Και πληρώνει φόρο γιατί τον πιάνουν τα αντικειμενικά κριτήρια. Μάλιστα. Αυτός ο παραλογισμός δηλαδή
Ωραία, έχει ο άλλος, ας πούμε, ένα μικρό αυτοκινητάκι για ένα σπίτι. Και τι, του δίνει εισόδημα αυτό το πράγμα? Ενώ είναι άνεργος ο άνθρωπος, από πού να βρει να πληρώσει αυτό το φόρο? Ακριβώς. Αυτό είναι παρανοϊκό τελείως. Δεν νομίζω ότι υπάρχει χώρα στον πλανήτη που να εφαρμόζει τέτοιου είδους νομοθεσία. Είναι η Ελλάδα. Είναι η ξεχωριστή χώρα. Εντάξει, έξω από την Ελλάδα θέλω να πω ότι είναι τελείως παρανοϊκό. Ακριβώς. Κάποιος ο οποίος έχει κάποια εισοδήματα, να πούμε ότι έχει κάποια εισοδήματα, αλλά ο άλλος τώρα με βάση τα τεκμήρια να πληρώνει φόρο, αυτό το πράγμα είναι αδιανόητο. Μάλιστα, πάντως την ώρα που εμείς μιλάμε και θίγουμε αυτό το ζήτημα που εν πάση περιπτώσει απασχολεί πολύ κόσμο, οι παραγωγοί λαϊκών αγορών μοιράζουν αυτή τη στιγμή τρόφιμα στα προσφυγικά στην Πλατεία Ελευθερίας και έχω τις πρώτες φωτογραφίες όπου μιλάμε για χιλιάδες συμπολίτες. Πάνε να πάρουν τσάμπα τρόφιμα, καταλαβαίνουμε τι ακριβώς συμβαίνει. Αυτή είναι η κατάσταση, αυτή είναι η δική μας Ελλάδα, αυτή είναι η δική μας πραγματικότητα. Αυτό καταδεικνύει και το success story, να πούμε, όλων αυτών που το επικαλούνται, διότι αντιλαμβάνεστε ότι σε μια χώρα που ο κόσμος κάνει ουρά για να πάρει μια σακούλα με ζαρζαμπατικά, τα οποία τώρα για να μιλάμε ότι δεν είναι, αν το πει σε αξία, δεν είναι και τόσο τρομερή η αξία τους, θα κάνει 5-6 ευρώ, να πούμε, όλο το κόστος αυτό. Παρ' όλα αυτά, ακόμα και για αυτό το μικρό ποσό, ακόμα και για να πάρουν 2 ντομάτες ή 2 λαχανικά, σχηματίζονται απίστευτες ώρες. Αυτό είναι κατάτια. Δεν είναι, εγώ δεν μπορώ να το χαρακτηρίσω αλλιώς. Μάλιστα. Και είναι ντροπή δηλαδή για μια χώρα όπως είμαστε εμείς, η χώρα μας, με τόσα πολλά συγκριτικά πλεονεκτήματα, να βρίσκεται ο λαός σε αυτή την κατάσταση. Σας θυμίζω ότι πριν λίγα χρόνια κοροϊδεύαμε αυτές τις χώρες και τις φέραμε προς παράδειγμα προς αποφυγή. Όπως ήταν κάποιες ανατολικές χώρες που ο κόσμος περίμενε στην ουρά με το δελτίο για να πάρει, να πούμε, ένα προϊόν. Ή αν θέλετε, όπως χώρες που λέμε ότι ο κόσμος κάνει ουρά, όπως λέμε για την Αργεντική, δεν ξέρω και κάτι άλλο, κάθε φορά τις αναφέρουμε αυτές τις χώρες. Δεν είναι μακριά μας, είναι στην πλατεία Ελευθερίας είναι πλέον. Αυτές οι εικόνες που κάποτε εμείς περιγράφαμε και τις ατηρίζαμε, τώρα είναι μπροστά μας στην πλατεία Ελευθερίας. Αυτό δεν νομίζω ότι κάνει κανέναν από εμάς υπερήφανο, όταν βλέπουμε τους συμπολίτες μας να βρίσκονται σε αυτή την κατάσταση, άσχετα τώρα ποια είναι η κομματική, η πολιτική τοποθέτηση του καθενός μας, δεν έχει καμία σημασία αυτό. Σημασία έχει ότι πρέπει να ντρεπόμαστε, και ντρεπόμαστε πιστεύω, ότι όταν βλέπουμε όλους αυτούς τους ανθρώπους μας να τρέχουν ή στα συσίτια, τα καθημερινά που γίνονται από διάφορους φορείς, ή να τρέχουν στους σκουπιδοντενεκέδες, ένα φαινόμενο που πλέον είναι, κάποτε μπορεί να μας έκανε εντύπωση, σήμερα το θεωρούμε συγκεκριμένο, ή κάθε φορά που κάποιος λέει θέλω να μοιράσω 2 ζαρζαβατικά, να τρέχουμε και να κάνουμε ατελείωτες ουρές. Μάλιστα. Σε ευχαριστώ πολύ, Χρονή, να είσαι καλά. Καλή σου ημέρα.